Η Ελλάδα στο τουρισμό δέχεται πρωτοφανές πλήγμα αφού η μείωση των κρατήσεων αγγίζει το 50%. Την αγωνία του για το κλίμα που έχει διαμορφωθεί εξέφρασε στον υπηρεσιακό πρωθυπουργό ο πρόεδρος του Συνδέσμου Τουριστικών Επιχειρήσεων. Τον κόδωνα του κινδύνου για το βαρύτατο πλήγμα που έχει υποστεί ο τουρισμός της χώρας εξαιτίας της πολιτικής αστάθειας, έκρουσε ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων, Ανδρέας Ανδρεάδης, ο οποίος συναντήθηκε το μεσημέρι με τον υπηρεσιακό πρωθυπουργό Παναγιώτη Πικραμένο. After the elections, we saw a considerable drop in bookings. Because of the instability and all the bad press or the rumors about Greece getting out of the euro, etc., which, in the opinion of CETE, is nonsense. Because even in the very, very unlikely case, it will take 6 to 8 months to technically prepare such an exit. We are afraid for rebels and everything, and that's very cheap to coming over now, but there's nothing anymore. So you see, and everybody goes to Egypt, Croatia. Now people are afraid. Σύμφωνα με τον κύριο Ανδρεάδη, το εκλογικό αποτέλεσμα πάγωσε την τουριστική αγορά της Ευρώπης, προκαλώντας σημαντική μείωση των κρατήσεων, κυρίως από τη Γερμανία και την Μεγάλη Βρετανία. The drop in the first days was about 50% on day-to-day bookings, but this is getting less and less now. Τα σενάρια εξόδου της Ελλάδας από το ευρώ σε μια περίοδο που εκατομμύρια τουρίστες όλο τον κόσμο κλείνουν τις διακοπές τους ήταν το τελειωτικό χτύπημα για όλους τους ξενοδόχους μας, λέει ο Δημήτρης Καραθανάσης, ιδιοκτήτης ξενοδοχείου στο κέντρο της Αθήνας. Η πολιτική αστάθεια έχει επηρεάσει τις κρατήσεις, πράγματι. Τον τελευταίο καιρό έχουμε πτώση μαζικού τουρισμού γύρω στο 45 με 55% που έχει σαν αποτέλεσμα μείωση εισόδων των ξενοδοχείων. Σύμφωνα με στοιχεία της Ομοσπονδίας Ξενοδόχων, στην Κέρκυρα και στην Κρήτη παρατηρείται μείωση 50%, στις Κυκλάδες 30%, στην Κος 40% και στην Πελοπόννησο 50%. Were you worried hearing about the possibility of Greek exit the Eurozone? No, I knew it was coming. We've been following this for some time. We knew they were having problems. We've been following the elections. We've been reading the blogs and things like that. We felt very comfortable coming over here, but we knew that at some point there was going to be some major changes happening. Αυτό το ψυχολογικό πινκ-πονγκ αρνητικών δηλώσεων και ειδήσεων από τα ξένα μέσα και η πολιτική αστάθεια που επικρατεί στη χώρα τις τελευταίες 2 εβδομάδες έχει επηρεάσει δραματικά και τους καταστηματάρχες εδώ στην Πλάκα. Ιδιαίτερα τις τελευταίες μέρες μας είπαν υπάρχουν καταστήματα που δεν έχουν κάνει ούτε σεφτέ. Ο Παύλος Τζανετόπουλος διατηρεί κατάστημα με κοσμήματα και είδη δώρου στην Πλάκα εδώ και 27 χρόνια. Αυτό που συμβαίνει το τελευταίο διάστημα, μας λέει, δεν το έχει ξαναζήσει. Από τη Δευτέρα μετά την ημέρα των εκλογών, η πτώση είναι κάθετη. Δηλαδή μιλάμε για πτώσεις πάνω από 60-70%. Υπάρχουν μέρες οι οποίες δεν κάνουμε εισπράξη. Είμαστε σε μια απόγνωση, δηλαδή θα πρέπει να βρεθεί μια λύση, δεν πάει άλλο. We're worried for the Greek people. We want the best for them and we hope that the government can figure out how to work everything out so that people can live in peace.